από το να μας ακούτε, να μας βλέπετε και ταυτόχρονα. Κύριε Κουτσούμπα, καλησπέρα. Καλησπέρα και από μένα, η χαρά και τιμή μου που είμαι και εγώ εδώ για να συζητήσουμε θέματα πολύ σημαντικά, όχι μόνο για τους επιστήμονες, αλλά για όλη την κοινωνία. Πολύ ωραία. Πάμε κατευθείαν στα βαθιά. Η Ελστάτ έβγαλε μία ανακοίνωση, η οποία δεν αφορά βεβαίως μόνο το Βόρειο Αιγαίο, αφορά όλες τις περιφέρειες της χώρας. Εμείς επικεντρωνόμαστε περισσότερο στο Βόρειο Αιγαίο, γιατί εδώ είναι η περιοχή που ζούμε. Καταγράφει μια μείωση των ηχθειοαποθεμάτων ή αν θέλετε των αλλιευμάτων, έτσι όπως το αναφέρει, την περίοδο 2024. Πώς το προσεγγίζετε το ζήτημα, γιατί καταγράφεται αυτή η μείωση, και αν έχουμε μια εικόνα το τι συμβαίνει σε βάθος χρόνου, δηλαδή ένα σκέλος του ερωτήματος είναι αν αυτό είναι ένα συγκυριακό φαινόμενο ή είναι ένα φαινόμενο που πάει σε βάθος χρόνου και μάλλον πρέπει να το δούμε πιο σοβαρά. Ναι, πρώτα απ' όλα να πω για τους ακροατές και ακροατριές μας και αυτούς που μας παρακολουθούν στο Facebook, να πούμε ότι όλα τα είδη, όλα τα πλάσματα και τα θαλάσσια έμβια όντα, όπως και τα αντίστοιχα χερσαία έμβια όντα, έχουν, ας πούμε επιτραπεί η έκφραση, καλές και κακές χρονιές ό,τι αφορά την διαδικασία της αναπαραγωγής. Δηλαδή υπάρχουν κάποιες χρονιές που είναι πιο επιτυχημένη η διαδικασία της αναπαραγωγής, άρα παράγονται περισσότεροι απόγονοι, και κάποιες χρονιές είναι χειρότερα. Δηλαδή υπάρχει μια δυναμική, αυτό είναι το βασικό που θα πρέπει να έχουμε κατά νου. Επομένως λοιπόν αυτές οι διακυμάνσεις από τη μια χρονιά στην άλλη είναι μέσα σε αυτό που αναμένουμε οι επιστήμονες να είναι κάτι φυσιολογικό δηλαδή. Έτσι. Ναι. Επομένως έχει πολύ μεγάλη σημασία οι επισήμανες που κάνετε να δει κάποιος το θέμα σε μια πιο διευρυμένη βάση, δηλαδή να δει ανά δεκαετία, ανά 20ετία, ανά πενταετία, ανά πεντηκονταετία, έτσι, αν υπάρχουν κάποιες διαφοροποιήσεις και αυτές δείχνουν μια τάση. Πράγματι λοιπόν, να κοιτάξει κάποιος τα δεδομένα της Ελστάτ, στα οποία αναφερθήκατε και στο ξεκίνημα της συζήτησής μας, βλέπει ότι την πενταετία την τελευταία, δηλαδή 20 με 24, σε σχέση με την προηγούμενη πενταετία, υπήρχε μία μείωση περίπου της τάξης του 15 με 20% ως τάση. Δηλαδή θέλω να πω, βλέπει κάποιος, χοντρικά το λέω, ότι έχω μια συνολική παραγωγή 70.000 τόνους, το λέω ενδεικτικό ως νούμερο, ενώ την πρώτη πενταετία, δηλαδή 15-20, όταν 20-24 έχεις γύρω στις 55.000 σαν μέσο όρο περίπου. Δηλαδή έχεις μια μείωση σε σχέση της προηγούμενης πενταετίας με την επόμενη πενταετία. Αυτό λοιπόν είναι κάτι που θα αναρωτιέται κάποιος, επειδή αναφερθήκες, αγαπητέ Νίκο, στο κομμάτι του Βόρειου Αιγαίου. Δεν είναι κάτι που καταγράφεται μόνο στο Βόρειο Αιγαίο, είναι κάτι που καταγράφεται σε όλες τις ελληνικές θάλασσες, και θα έλεγα ότι από τη δεκαετία του 50, του 60 και μετά, έτσι, καταγράφουμε μια τέτοια σταθερή, μικρή ίσως σε κάποιες περιπτώσεις, μεγαλύτερη σε κάποιες άλλες, καταγράφουμε μια μείωση των αποθεμάτων των θαλάσσιων οργανισμών, και ιδιαίτερα αυτό που έχουν αλληλευτικό ενδιαφέρον. Είναι μόνο τα ψάρια, είναι και τα κεφαλόποδα, οι σουπιές, δηλαδή τα καλαμάρια, είναι και τα καβούρια, οι γαρίδες, οι αστακοί. Γενικώς λοιπόν καταγράφουμε μια σταθερή μείωση στα αποθέματα, στους πληθυσμούς των αλλιεύσιμων ειδών. Μάλιστα. Τώρα, να πάμε στο γιατί συμβαίνει αυτό. Γιατί συμβαίνει αυτό. Ναι, εδώ... Αλλά είναι μια τεράστια ερώτηση. Ναι, εδώ όπως και σε πολλά άλλα πράγματα που έχουν να κάνουν με την υποβάθμιση, που παρατηρούμε σε διάφορα πράγματα στο θαλάσσιο περιβάλλον, έτσι και εδώ δυστυχώς ο κοινός παρονομαστής είναι αυτό που λέμε ο άνθρωπος. Εμείς δηλαδή επεμβαίνουμε με διαφορετικούς τρόπους ως ανθρωπογενείς δραστηριότητες, οι οποίες επηρεάζουν αρνητικά τα αποθέματα, τους πληθυσμούς των οργανισμών. Ένα πρώτο παράδειγμα και πρώτος λόγος που έχουμε αυτή την σταδιακή μείωση στα αποθέματα, ξαναλέω και πάλι, των παγκόσμιων ωκεανών. Άσχετα μπορεί κάποιος ωκεανός, κάποια θάλασσα να εμφανίζει μεγαλύτερο, κάποιος άλλος μικρότερο, αλλά γενικότερη ως τάση υπάρχει παντού αυτό το πράγμα, έτσι, σε όλους τους ωκεανούς. Ένας πρώτος λόγος λοιπόν είναι η υπεραλίευση. Με άλλα λόγια, τι ορίζουμε ως υπεραλίευση? Ορίζουμε ότι, θα το πούμε πολύ απλά για να γίνεται κατανοητό σε όλους,
ότι ψαρεύουμε περισσότερο από ό,τι εισέρχεται σε έναν πληθυσμό με τη διαδικασία της αναπαραγωγής. Μάλιστα. Όταν μπαίνουν, ας πούμε, 100 απόγονοι, λέω ένα νούμερο, έτσι, στον πληθυσμό, και εμείς ψαρεύουμε 120, 130 ή 150, καταλαβαίνετε ότι μειώνουμε συνέχεια το απόθεμα που θα μας δώσει τους καινούριους απογόνους. Ναι. Τώρα η παραλίευση, όταν λέμε παραλίευση, εννοούμε με τις διαφορετικές μορφές, δηλαδή ψαρεύουμε με μεγαλύτερη συχνότητα από αυτή που θα έπρεπε, είτε αυτό αφορά τον αριθμό των σκαφών, είτε αφορά τα αλληλευτικά εργαλεία, είτε αφορά τις περιοχές που ψαρεύουμε. Το ζητούμενο είναι ότι ξεπερνάμε αυτό που ονομάζουμε επιστήμονες τη μέγιστη ανοιχτή απόδοση. Δηλαδή ψαρεύουμε περισσότερο από ό,τι εισέρχεται στον πληθυσμό μέσα από την αναπαραγωγή. Ένας δεύτερος βασικός λόγος που υπάρχει και δεν δίνεται ιδιαίτερη προσοχή πολλές φορές, γι' αυτό και προηγουμένως είπα ότι θα πρέπει να το δούμε και υπό το πρίσμα και άλλων παρεμβάσεων του ανθρώπου στο θαλάσσιο περιβάλλον, πάμε και καταστρέφουμε τους βιοτόπους όπου αναπαράγονται ή περνούν ένα μέρος της ζωής τους οι πληθυσμοί των αλλιευόμενων ειδών. Έτσι, για παράδειγμα, τα λιβάδια της Ποσειδονίας, που είναι ένα εκπληκτικό οικοσύστημα. Το αντίστοιχο, για να καταλάβει ο καθένας από εμάς, είναι το οικοσύστημα του Αμαζονίου, των τροπικών δασών δηλαδή, ή των κοραλιογενών υφάλων. Το αντίστοιχο που υπάρχει στη Μεσόγειο, γιατί η Ποσειδονία είναι ενδυμικό είδος Μεσογείου, δηλαδή ζει σε αυτό είναι ένα θαλάσσιο φυτό που ζει στη Μεσόγειο. Όταν λοιπόν εμείς, για παράδειγμα, σε αυτά τα λιβάδια της Ποσειδονίας, τα οποία φιλοξενούν πάνω από 1.500 οργανισμούς, είτε χλωρίδας είτε πανίδας, έτσι, ως καταφύγιο, ως τόπο αναπαραγωγής, όταν λοιπόν εμείς πάμε και μειώνουμε την έκταση που καταλαμβάνουν τα λιβάδια της Ποσειδονίας, ακριβώς γιατί το καταστρέφουμε τα λιβάδια της Ποσειδονίας, αυτό το φυτό, είτε με σειρώμενα αλληλευτικά εργαλεία, είτε διότι πάμε και χύνουμε αστικά λίματα, δηλαδή επεξέργαστα αστικά λίματα χωρίς να περνάνε από βιολογικό καθαρισμό, αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να μειώνεται η έκταση του λιβαδιού της Ποσειδονίας. Άρα ο βιότοπος που είναι το σπίτι που θα πάνε οι οργανισμοί για να αναπαραχτούν. Άρα λοιπόν ένας δεύτερος σημαντικός λόγος που έχουμε αυτή τη μείωση, πάλι ανθρωπογενείς δραστηριότητες, είναι όχι γιατί ψαρεύουμε παραπάνω, που είπαμε στην αρχή, ως πρώτο λόγο, αλλά γιατί καταστρέφουμε και το βιότοπο που αποτελεί το μέρος της ζωής, άμα δεν υπάρχει το μέρος, και τα λιβάδια της Ποσειδονίας είναι παράδειγμα. Το ίδιο πράγμα ισχύει και για λιμνοθάλασσες, για εκβολές ή για κοραλιογενείς υφάλους, οπουδήποτε στον κόσμο. Τα δεδομένα δεν είναι θεωρητικά, είναι πραγματικά. Ένα 30% της έκτασης που καταλαμβάνουν τα λιβάδια της Ποσειδονίας και στη Μεσόγειο έχει χαθεί τα τελευταία 30 χρόνια. Μιλώντας για κοραλιογενείς, ακριβώς, τα κοραλιογενείς υφάλοι, που εμείς δεν έχουμε κοραλιογενείς υφάλους, αλλά έχουμε υφάλους, γιατί οι κοραλιογενείς υφάλοι είναι κάποια είδη κοραλιών που δεν τα έχουμε στη Μεσόγειο, θέλουν πολύ ψηλή θερμοκρασία στα νερά, γι' αυτό είναι στις τροπικές περιοχές. Έχουμε μια μείωση στην έκταση που καταλαμβάνουν οι κοραλιογενείς υφάλοι 50%. Έχουμε μια μείωση και στα δικά μας, στους δικούς μας υφάλους, όχι τους κοραλιογενείς, την έκταση που καταλαμβάνουν. Άρα λοιπόν είναι μια σειρά από λόγους που δυστυχώς ο κοινός παρονομαστής για όλα αυτά είναι ανθρωπογενείς δραστηριότητες. Μάλιστα. Τώρα, σε ορισμένα ιδιαίτερα είδη όπως είναι τα αφρόψερα, η σαρδέλα, τα οποία έχουν πολύ μεγάλο εμπορικό ενδιαφέρον, διότι αυτά είναι τα αλλιεύματα τουλάχιστον στον ελλαδικό χώρο που είναι οι μεγαλύτερες ποσότητες και αυτά που φτάνουν στον καταναλωτή, και τα οποία έχουν και η μείωση των αλλιευμάτων έχει και μια επίπτωση και στο κόστος τους. Ακριβώς, όπως ξεκινήσαμε κιόλας να λέμε και στην εκπομπή σας, έχουν και έναν οικονομικό αντίκτυπο. Είναι το ψάρι του λαού, ας το πούμε έτσι, ας με επιτραπεί η έκφραση. Έτσι. Κοιτάξτε, ιδιαίτερα τα αφρόψαρα, η σαρδέλα, ο γάβρος, οι γόπες και όλα αυτά είναι... υπάρχει μια δυναμική, όπως ανέφερα στο ξεκίνημα της συζήτησής μας σήμερα, δηλαδή υπάρχουν χρονιές που είναι καλύτερες, πιο ευνοϊκές για την αναπαραγωγή και άρα περισσότεροι απόγονοι, και κάποιες χρονιές που είναι λιγότερο αυτό. Δεν ευνοείται δηλαδή ο πληθυσμός αυτών των διαφορετικών των αφρόψαρων, ας πούμε, επομένως έχουμε και χαμηλότερους αριθμούς. Για να αναφερθούμε και στα του τόπου μας, έτσι, εδώ του τόπου που φιλοξενεί και το Τμήμα Ωκεανογραφίας και Αλληλευτικών Επιστημών, τη Λέσβο,
είναι φανερό στον κόσμο πόσο λιγότερο, ας πούμε, κάποιες χρονιές είναι η παπαλίνα, έτσι, στην κόλπο της Καλονής ή ακόμη και η πελαγίσια σαρδέλα. Κάτι το οποίο έχει μια αντανάκλαση. Εκεί που έπαιρνες, ας πούμε, το κιλό της σαρδέλας, λέμε, με 3 ή με 5 ευρώ, τώρα φτάνει και κάποιες στιγμές που έχει και 10 και 12 και 13 σε άλλα μέρη ευρώ. Άρα, αλλά αυτό έχει να κάνει περισσότερο όχι με το κομμάτι της υπεραλίευσης τόσο, όσο περισσότερο με το κομμάτι της που έχει να κάνει με την... για αυτή την κατηγορία των ψαριών αναφέρομαι, έτσι. Ναι. Έχει να κάνει περισσότερο με τις συνθήκες που παρουσιάζουν μια δυναμική, το αβιωτικό περιβάλλον δηλαδή, το οποίο διαμορφώνει και το πόσο πετυχημένη ή λιγότερο πετυχημένη είναι μια διαδικασία αναπαραγωγής. Υπάρχουν κάποιες χρονιές που είναι κακές αναπαραγωγικά, μικρότερος πληθυσμός, προβλήματα. Μάλιστα. Ειδικά για αυτά τα ψάρια. Και επίσης μην ξεχνάμε, μιλώντας για βορειοανατολικό Αιγαίο, ότι σε πολλά πράγματα, γιατί η Μεσόγειος γενικά και ιδιαίτερα το ανατολικό της κομμάτι είναι ολιγοτροφικό. Δεν έχει δηλαδή πολύ φαγητό. Ένα μέρος λοιπόν του φαγητού μας έρχεται από όλες τις θαλάσσιες περιοχές της Μεσογείου. Εδώ στην περίπτωση μας του Ανατολικού Αιγαίου, ένα μεγάλο μέρος των θρεπτικών, αν θέλετε, και του φαγητού, ιδιαίτερα για τα πελαγίσια ψάρια, μας έρχεται τη θάλασσα του Μαρμαρά και τη Μαύρη Θάλασσα. Είναι δηλαδή ένα ποτάμι που μας έρνει θρεπτικά τροφή, δηλαδή, η οποία αποτελεί και τροφή αυτών των ψαριών. Όπως επίσης και τα μεγάλα ποτάμια στο Βόρειο Αιγαίο, που έχει πατήδα μας από τον Εύρο μέχρι και τον Θερμαϊκό, για να επικεντρώσω στα κυριότερα. Εδώ λοιπόν έχει να κάνει, γι' αυτό και λέμε πόσο αλληλένδετα είναι, εάν δεν κατεβάσουν, ας μου επιτραπεί η έκφραση, φαγητό τα ποτάμια ή η θάλασσα του Μαρμαρά, άρα δεν υπάρχουν οι ιδανικές συνθήκες για αναπαραγωγή, αυτό έχει μια αντανάκλαση και στο πώς οι νέοι απόγονοι θα μας έρθουν μέσα από μια διαδικασία αναπαραγωγής κάθε χρονιά. Αυτό που μου λέτε τώρα με συνδέει με μια λαϊκή έτσι, ρίση που υπάρχει εδώ στη Λέσβο, που λέει ότι τις χρονιές που έχει πολύ βροχή, άρα τα ποτάμια κατεβάζουν μπόλικο υλικό στη θάλασσα, τότε παρατηρείται να έχουν και μεγαλύτερες ποσότητες σε αλλιεύματα, ενώ τις χρονιές που είναι μειωμένες οι βροχοπτώσεις, θεωρείται ότι θα είναι χρονιές με μειωμένη παραγωγή. Δεν ξέρω αν αυτό μπορεί να αποδειχθεί επιστημονικά. Σωστά, διότι η σειρά των γεγονότων είναι η εξής. Τα ποτάμια κατεβάζουν θρεπτικά υλικά, θρεπτικά άλατα, φόσφορο, άζωτο, αυτό που υπάρχουν συστατικά και στα λιπάσματα. Ναι. Έτσι. Αυτό, αν θέλετε, επιταχύνει και αυξάνει τη διαδικασία της φωτοσύνθεσης, γιατί τα θρεπτικά άλατα τα χρησιμοποιούν οι φυτικοί οργανισμοί, αυτοί που κάνουν φωτοσύνθεση. Ναι. Επομένως, όταν έχεις μεγάλη συγκεντρώση θρεπτικών αλάτων, αυτό σημαίνει ότι θα υπάρχουν και περισσότεροι φυτοπλαχτονικοί οργανισμοί ή και φυτά κάτω στο βυθό. Με τη σειρά τους, και μιας μιλούσαμε προηγούμενα για τα αφρόψαρα, μεγαλύτερες ποσότητες φυτοπλαχτού, αυτό που αναφέρθηκα προηγούμενα ως φαγητό, θα δώσουν τη δυνατότητα να καταναλωθεί και να έχεις και μεγαλύτερους αριθμούς από ζωοπλαχτών. Το φυτοπλαχτών είναι οι φυτικοί οργανισμοί που κάνουν φωτοσύνθεση, που χρειάζονται τα θρεπτικά άλατα, που είπα στο ξεκίνημα της απάντησής μου. Το φυτοπλαχτό όμως καταναλώνεται το ζωοπλαχτό, το οποίο ζωοπλαχτό με τη σειρά του αποτελεί την τροφή για τη σαρδέλα, το γάβρο, όλα τα αφρόψαρα. Επομένως, όταν λοιπόν είναι μειωμένες οι συγκεντρώσεις των θρεπτικών αλάτων, μειώνονται συνεπακόλουθα και οι ποσότητες, οι πληθυσμοί των φυτοπλαχτονικών οργανισμών που κάνουν φωτοσύνθεση, γιατί δεν έχουν πολλά θρεπτικά άλατα, ταυτόχρονα επακόλουθα μειώνονται και οι ποσότητες, οι πληθυσμοί των ζωοπλαχτονικών οργανισμών που αποτελούν την τροφή για τις σαρδέλες. Άμα έχεις 5 κιλά αντί για 500 κιλά, λογικό είναι ότι δεν θα υπάρχουν και τόσοι πολλοί που να μπορούσαν να επιβιώσουν από τους απογόνους της σαρδέλας. Λέει, και αν έχεις καλό αναπαραγωγικό δυναμικό, που λέγαμε προηγούμενα, και χρονιά, μπορεί να σου χαλάσει τη δουλειά αυτή η διαδικασία την οποία μόλις προανέφερα. Μάλιστα. Άρα η λαϊκή ρίση έχει βάση. Έχει βάση. Ακριβώς. Προφανώς πρόκειται για μια παρατήρηση που έγινε σε βάθος χρόνων. Ακριβώς. Ναι. Να πάμε σε ένα άλλο ζήτημα. Με βάση τα σημερινά δεδομένα που έχουμε και στη διαδικασία αλλιεύσης, αλλά και γενικότερα στην ανθρώπινη δραστηριότητα στη θάλασσα, δεν είναι μόνο η αλλιεία όπως το εξηγήσατε, μπορούμε να περιμένουμε ανάκαμψη των ιχθυοαποθεμάτων και γενικότερα όχι μόνο των ιχθυοαποθεμάτων, αλλά της ζωής
στη θάλασσα, ούτως ώστε να έχουμε και περισσότερα αλλιεύματα τα επόμενα χρόνια? Με ευχολόγια δεν γίνεται τίποτα, αγαπητέ κύριε Μανάβη. Πρέπει δηλαδή να υπάρχουν συγκεκριμένες πολιτικές οι οποίες να στοχεύουν στο να, αν θέλετε, γίνει μια προσπάθεια να διατηρήσουμε, να σταματήσουμε δηλαδή τη μείωση των αποθεμάτων, να σταματήσουμε τη μείωση των πληθυσμών, έτσι ώστε να, αν θέλουμε, να υπάρχει ανάκαμψη των πληθυσμών σταδιακά. Γι' αυτό, όπως είπα και στο ξεκίνημα της συγκεκριμένης μου απάντησης για το συγκεκριμένο ερώτημα, δεν γίνεται με ευχολόγια ούτε με προσευχές, χρειάζονται συγκεκριμένα μέτρα, τα οποία μέτρα θα μπορέσουν να σταματήσουν αυτή τη μείωση των ιχθυαποθεμάτων και των αποθεμάτων όλων των θαλάσσιων οργανισμών που έχουν εμπορικό ενδιαφέρον, αλλά και των αποθεμάτων όλων των οργανισμών, γιατί δεν είναι μόνο αυτά που ενδιαφέρουν τον άνθρωπο προς τροφή. Μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν οι θαλάσσιοι βιολογικοί πόροι, δηλαδή τα ψάρια, τα κοράλια, τα σφουγγάρια, οι γαρίδες, τα καβούρια, έχουν τη σημασία τους όχι μόνο ως μέσο τροφής, μην ξεχνάμε, έχουν τη σημασία τους και ως οργανισμοί από τους οποίους παράγονται πάρα πολλές ουσίες. Είτε για τη φαρμακευτική βιομηχανία, είτε για την χημεία, για την βιομηχανία των καλλιτικών. Αν κοιτάξει κάποιος, ας πούμε, για παράδειγμα, κάποια σαμπουάν, λένε εκχυλίσματα θαλάσσιων οργανισμών. Ναι. Άρα δεν είναι μόνο τα εμπορικά ελευτικά είδη που έχουν εμπορικό ελευτικό ενδιαφέρον, είναι και ευρύτερα. Η διατήρηση θαλάσσιας ποικιλότητας. Τέτοια μέτρα είναι μέτρα που είτε έχουν να κάνουν με την αλεία, ας πούμε, για παράδειγμα, είπαμε προηγούμενα για την υπεραλίευση. Θα πρέπει να υπάρχει ένας καθορισμένος αριθμός αλευτικών σκαφών ανά περιοχή. Θα πρέπει να υπάρχει συγκεκριμένα αλευτικά εργαλεία που να επιτρέπεται να χρησιμοποιηθούν. Να υπάρχει καθορισμός συγκεκριμένων ημερών και ωρών αλιείας. Να υπάρχουν δηλαδή κάποια μέτρα σε ό,τι αφορά, για παράδειγμα μίλησα για τα δίχτυα. Αν έχεις μεγαλύτερο άνοιγμα στο μάτι των διχτυών, είναι λογικό ότι θα πιαστούν μόνο τα μεγαλύτερα και κάποια μικρά θα καταφέρουν να γλιτώσουν, να το πω έτσι απλοϊκά. Ναι. Είναι προτιμότερο να επιλέγεις σε περιοχές που υπάρχουν ιδιαίτερα ευαίσθητοι βιότοποι, στα λιβάδια της Ποσειδονίας, να μην ασκείς καθόλου αλευτική δραστηριότητα, ιδιαίτερα με σειρώμενα αλευτικά εργαλεία. Γι' αυτό εξάλλου υπάρχει και σχετική νομοθεσία. Λέει η σχετική νομοθεσία ότι δεν πρέπει να ψαρέψεις. Πρέπει να ψαρέψει ένα σειρώμενο ελευτικό εργαλείο όπως είναι η μηχανότητα. Πρέπει να ψαρέψει είτε σε βάθος πάνω από 50 μέτρα, γιατί εκεί δεν υπάρχει Ποσειδονία. Η Ποσειδονία πάει μέχρι 45 μέτρα, 50 το πολύ, και αυτό σε πολύ εξαιρετικές σπάνιες περιπτώσεις, ή σε απόσταση 3 ναυτικών μιλίων. Αυτό το πράγμα είναι κάτι που πρέπει να γίνει επιτέλους. Ένα άλλο μέτρο είναι επίσης το να μπορέσεις, και εδώ είναι πολύ σημαντικό κομμάτι αυτό, και αρχίζει να γίνεται ως πρακτική σε παγκόσμιο επίπεδο, και μάλιστα σε επίπεδο Μεσογείου υπάρχουν και σχετικές δεσμεύσεις και από αυτούς που λαμβάνουν τις αποφάσεις, μετά φυσικά από τις εισηγήσεις των επιστημόνων. Τι δηλαδή? Θαλάσσια πάρκα, θαλάσσιες προστατευμένες περιοχές. Περιοχές δηλαδή οι οποίες κλείνουν για μια σειρά από ανθρωπογενείς δραστηριότητες, οι οποίες είναι στο αυτό που λέμε να πάρουν από το περιβάλλον. Είναι κλειστές στο να κάνει κάποιος αλληλεία, είναι κλειστές στο να πάει και να κάνει εξορίξεις. Είναι περιοχές δηλαδή οι οποίες είναι καταφύγια στην ουσία, προστασίας των οργανισμών, όπου εκεί ακριβώς επειδή δεν υπάρχουν αρνητικές ανθρωπογενείς δραστηριότητες, δεν έχουμε επιπτώσεις δηλαδή, επιτρέπεται να κάνει μπάνιο κάποιος, να κάνει ιστιοπλοεία, απαγορεύεται όμως να κάνεις ψάρεμα οποιαδήποτε μορφής. Αυτή είναι η έννοια των θαλάσσιων πάρκων, των θαλάσσιων προστατευόμενων περιοχών. Βλέπει λοιπόν κάποιος ότι μετά από μια χρονική περίοδο που αυτό έχει εφαρμοστεί στην πράξη, γιατί λέει κάποιος «ΟΚ, το έκανα, αλλά πότε θα δω αποτέλεσμα?» Θα δεις αποτέλεσμα περίπου 5 με 7 χρόνια μετά την πρώτη εφαρμογή του μέτρου. Και βέβαια να πούμε ότι δεν βλέπεις το αποτέλεσμα το θετικό μόνο στην περιοχή που έχεις χαρακτηρίσει ως θαλάσσιο πάρκο, θαλάσσια προστατευμένη περιοχή. Γιατί τα ψάρια, αλλά και πολλοί άλλοι θαλάσσιοι οργανισμοί, τα χταπόδια, τα καλαμάρια, οι σουπιές, οι γαρίδες, οι αστακοί, δεν μένουν μόνο εντός των τυχών ενός θαλάσσιου πάρκου, μιας θαλάσσιας προστατευμένης περιοχής, και είναι και εκτός αυτής. Οι μελέτες που έχουν γίνει σε παγκόσμιο επίπεδο δείχνουν, και τα νούμερα είναι εκπληκτικά,
ότι σε μια 5ετία με 7ετία έχεις 400% αύξηση της βιομάζας, 400% αύξηση της βιομάζας των ψαριών. Μιλήσουμε για τα ψάρια, για παράδειγμα, όλων των θαλάσσιων βιολογικών πόρων. Έχεις 200%, 150 με 200% αύξηση στους αριθμούς των ατόμων. Και αυτό γιατί... Εντυπωσιακό. Ακριβώς. Μα πάρτε για παράδειγμα ένα ροφό. Ναι. Σε θαλάσσια πάρκα που εφαρμόζονται κάποια μέτρα, δεν είναι, και εδώ πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, δεν λέμε, γιατί θαλάσσια πάρκα, οι θαλάσσιες περιοχές μπορεί ο ακροατής μας ή η ακροάτρια, αυτός που μας παρακολουθεί, να έχει την εντύπωση, το Natura εννοούμε, γιατί υπάρχει το δίκτυο προστατευόμενων περιοχών. Αυτό, συγχωρήστε μου την έκφραση, είναι πολλές φορές πάρκα στα χαρτιά, paper parks όπως λέμε. Δηλαδή, με άλλα λόγια, δεν υπάρχει κάποια ουσιαστική επιστημονική παρακολούθηση για να σου πει τι αποθέματα έχεις, ποια οι οργανισμοί είναι. Δεν υπάρχει κάποια διαχειριστική αρχή η οποία να έχει, ας πούμε, φύλακες περιβάλλοντος για να επιβλέπουν αν τηρούνται τα μέτρα για την αλληλεία, για την παράνομη δραστηριότητα. Βλέπουμε λοιπόν ότι σε περιοχές που υπάρχουν και αυτό έχει τεθεί σε εφαρμογή, μόνο πλεονεκτήματα έχει παρά οτιδήποτε άλλο. Με αφορμή αυτό που συζητάμε τώρα για τα θαλάσσια πάρκα, να πούμε ότι είναι πολύ σημαντικό σε αυτό να υπάρχει η ισχυρή υποστήριξη από τις τοπικές κοινωνίες και τους ίδιους τους επαγγελματίες. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Στην Ελλάδα, θα πάμε λίγο στο Νότιο Αιγαίο, αφήγουμε από τα δικά μας μέρη. Οι ίδιοι ψαράδες είναι αυτό που είναι γνωστό και μπορεί να το ψάξει κάποιος στο διαδίκτυο, μια προσπάθεια που κάνανε οι ίδιοι ψαράδες στην Αμοργού. Αυτό έχει πάρει και τον τίτλο Αμοργόραμα. Δηλαδή είναι ένα όραμα για την Αμοργό. Ναι. Αυτό τι είναι στην ουσία? Αυτό είναι οι ψαράδες της περιοχής με τη Διεύθυνση Αλίας και τους επιστήμονες, τους Έλληνες επιστήμονες. Σε αυτή την προσπάθεια συνδράμει το Γεωργικό Πανεπιστήμιο Αθηνών με κάποιους συναδέλφους από εκεί που είναι θαλάσσιοι επιστήμονες και επίσης με κάποιες περιβαλλοντικές οργανώσεις, οι οποίοι όλοι μαζί, αλλά κυρίως οι ίδιοι ψαράδες, λένε τι γίνεται. Εδώ κάθε χρονιά που βγαίνουμε να ψαρέψουμε, όλο και λιγότεροι θαλάσσιοι βιολογικοί πόροι υπάρχουν. Όλο και λιγότερο ψάρια και αλλιεύματα βγάζουμε. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Και αυτό που κάνουμε είναι το αμοργόραμα. Δηλαδή τι, έχουμε επιλέξει μετά τις υποδείξεις και τις σχετικές μελέτες που έχουν κάνει οι επιστήμονες, έχουμε επιλέξει κάποια σημεία τα οποία εμείς οι ψαράδες οι ίδιοι δεσμευόμαστε ότι θα εφαρμόσουμε κάποια μέτρα προστασίας και διαχείρισης. Γιατί στο τέλος του δρόμου αυτό θα γυρίσει πίσω σε εμάς θετικά. Επίσης να κάνω μια αναφορά εδώ, γιατί καμιά φορά υπάρχει και παρεξήγηση. Λέω θαλάσσιο πάρκο και φέρει στο μυαλό του για παράδειγμα μια τεράστια περιοχή. Ένα τέτοιο μεγάλο θαλάσσιο πάρκο, ας πούμε, σε επίπεδο Μεσογείου, είναι το θαλάσσιο πάρκο, Εθνικό Θαλάσσιο Πάρκο Βορείων Σποράδων και Αλονίσου. Όπου εκεί μιλάμε για 192 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Μια πολύ μεγάλη περιοχή. Ναι. Δεν χρειάζεται. Σήμερα πλέον η επιστήμη έχει δείξει και η αποτελεσματική διαχείριση και προστασία. Δεν χρειάζεται να είναι μεγάλες περιοχές. Να πει κάποιος θα κάνω θαλάσσιο πάρκο όλη τη Λέσβο. Ναι. Δεν έχει νόημα αυτό. Ούτε όλο το βόρειο κομμάτι της Λέσβου. Μπορεί να κάνεις μικρές περιοχές, αυτό που λέμε μικρά καταφύγια, δηλαδή 1 επί 1 χιλιόμετρο, για να σας καταλάβετε, στις περιοχές που ξέρεις ότι είναι ευαίσθητες για τους πληθυσμούς των ειδών και αυτές τις περιοχές να τις αφήσεις ανέγκυχτες για μια χρονική περίοδο. Αφήστε που μπορεί να κάνεις και κάτι ακόμη, μπορεί αυτές τις περιοχές να είναι εκ περιτροπής. Δηλαδή αυτή την επόμενη πενταετία κλείνουμε, λέω ενδεικτικά, τα τουκμάκια, το Νάη Γιώργη, και το άλλο. Μετά από μια πενταετία ανοίγουμε αυτές τις περιοχές, αφού θα έχουμε δει και αποτελέσματα κιόλας, που βγαίνουν και εκτός των μπάρκων, των θαλάσσιων μπάρκων, και πάμε σε κάποιες άλλες περιοχές. Να προστατεύουμε στο Τάρτι, στον Άγιο Βασίλειο, για να αναφερθώ και τοπογραφικά σε κάποιες περιοχές, έτσι, εδώ στο νησί της Λέσβου που ζούμε. Επομένως αυτό είναι ίσως το πιο αποτελεσματικό διαχειριστικό εργαλείο και άλλωστε αυτό αποτελεί και μια δέσμευση και της χώρας μας, έτσι, σε επίπεδο δηλαδή και εξαγγελιών. Ήδη πρόσφατα είχαμε και τα 2 μεγάλα θαλάσσια πάρκα που εντάξει δεν είναι μόνο στο κομμάτι των αλλιευμάτων, είναι και ευρύτερα της προστασίας της θαλάσσιας ζωής, είναι και επίσης και κομμάτι που έχει να κάνει με το θαλάσσιο τορατεξικό σχεδιασμό. Δηλαδή βλέπουμε ότι πηγαίνουμε και ως χώρα και αν θέλετε και αποφάσεις που γίνονται σε επίπεδο Μεσογείου και παγκόσμιο συγκλίνουν προς τα εκεί.
είναι πολύ γνωστό τελευταία χρόνια στα πλαίσια της βιώσιμης ανάπτυξης αυτό που λέμε η Ατζέντα 30-30. Δηλαδή έχει βάλει στόχο η ανθρωπότητα το 2030 το 30% της έκτασης των ωκεανών να είναι θαλάσσια πάρκα. Είσαστε αισιόδοξος ή απεσιόδοξος, κύριε Κουτσούμπα? Εγώ βλέπω το ποτήρι μισογεμάτο. Μέχρι στιγμής τους στόχους που βάζουμε πολλές φορές δεν τους τηρούμε. Είχαμε βάλει στόχο το 2020 η Μεσόγειος να έχει 10% των περιοχών της έκτασης να είναι θαλάσσια πάρκα. Δεν το καταφέραμε. Είμαστε όμως κοντά. Στο 8,7% περίπου. Οπότε, δεν είμαστε μακριά. Αν βάλουμε ένα στόχο, θα τον πετύχουμε. Και δώστε μου, αν θέλετε, μόνο ένα μισό λεπτό ακόμη, να πω ότι η μέχρι τώρα διαχείριση που κάνουμε βασίζεται στα δεδομένα που ξέραμε μέχρι τώρα. Δηλαδή, να το πω διαφορετικά, μέχρι πριν μας προκύψει η κλιματική αλλαγή. Πλέον ένας σημαντικός παράγοντας στις όποιες αποφάσεις μας είναι ακριβώς η κλιματική αλλαγή. Είναι δηλαδή ένα στοιχείο το οποίο πλέον είναι αναμφισβήτητο. Αλλάζουν τα δεδομένα, αλλάζει η σύνθεση της πανίδας και της χλωρίδας που υπάρχουν σε μια περιοχή. Η κλιματική αλλαγή που στις πλήσεις των περιπτώσεων σχετίζεται με την αύξηση της θερμοκρασίας των νερών, αλλάζουν, για να δώσω έτσι μια πληροφορία, ολόκληρο το βιογραφικό προφίλ, δηλαδή με άλλα λόγια τη βιολογική ταυτότητα της Μεσογείου. Αν κοιτάξει κάποιος 50 χρόνια πριν και τώρα, θα δει ότι υπάρχουν πάρα πολλά είδη από τροπικές θάλασσες στις θάλασσες, αυτά τα ξενικά είδη που δεν τα είχαμε ποτέ. Ωραία. Τώρα πάτε και στο επόμενο ερώτημα που θα έκανα. Την επίδραση που έχουν αυτά τα ξενικά είδη για το μεγάλο τμήμα της κοινωνίας και για μας που δεν είμαστε ειδικοί, συζητιέται το λαγοκέφαλο και το λεοντόψαρο, που προφανώς μας έχουν έρθει από τον Ινδικό ωκεανό, αλλά είναι τόσο μεγάλη η επίδραση που έχουν στο θαλάσσιο περιβάλλον, που δεν έχουν ανταγωνιστές και έχουν μειώσει πάρα πολύ τους άλλους βιολογικούς πόρους. Ναι, κοιτάξτε, είναι ένας συνδυασμός πραγμάτων. Πρώτα απ' όλα είναι στα θαλάσσια οικοσυστήματα, όπως και στα χρυσά οικοσυστήματα, υπάρχει αυτό που λέμε διαμοιρασμός των πόρων. Άρα λοιπόν, όταν ας πούμε υπάρχει ένας αριθμός 10.000 διαφορετικών ειδών στη Μεσόγειο, αυτοί έχουν να μην διαμοιραστούν μια αλφα ποσότητα πόρων. Ναι. Αν αυτά τα 10.000 είδη γίνουν ξαφνικά 12 ή 13.000 είδη, καταλαβαίνετε ότι είναι περισσότεροι για να μοιραστούν την πίτα. Ναι. Πρώτο στοιχείο το οποίο είναι. Δεύτερο στοιχείο είναι ότι πολλά από τα είδη αυτά τα ξενικά, τα αλόχθωνα, η βιολογική εισβολή όπως τους αποκαλούμε, είναι είδη τα οποία στην ανταγωνιστικότητά τους με άλλα είδη, τα αυτόχθωνα αυτά δηλαδή που πάντοτε υπήρχαν εδώ, ναι, επικρατούν δυστυχώς τα ξενικά είδη. Και αυτό γιατί ορισμένα είδη έχουν καλύτερο δυναμικό αναπαραγωγής, ενώ τα ξενικά είδη σε σχέση με τα αυτόχθωνα είδη. Κάποια άλλα, γιατί δεν είναι μόνο ο ανταγωνισμός με άλλα είδη, είναι και το θέμα των επιπτώσεων που υπάρχουν στα οικοσυστήματα. Ας πούμε, για παράδειγμα, ο Γερμανός, που μας λέγεται έτσι γιατί είναι ένα είδος συγκάνους, επιστημονικό το όνομα, μας ήρθε στην Κρήτη πρώτα απ' όλα όταν ήρθαν και οι Γερμανοί στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Έξω και βγαίνει ο Γερμανός, εντάξει, από εκεί βγήκε. Γιατί το είδαν οι άνθρωποι, λέει, τα φέρανε οι Γερμανοί μαζί τους και έτσι λοιπόν ονομάζεται στην κοινή ονομασία ο Γερμανός. Αυτό λοιπόν είναι ένα πάρα πολύ αδιφάγο, φυτοφάγο είδος ψαριού σε σχέση με τα αυτόχθωνα είδη που υπήρχαν. Επομένως, δηλαδή, έτρωγε 3 φορές παραπάνω φύκη σε σχέση με τα αυτόχθωνα είδη. Επομένως, λοιπόν, προκαλείται και μια μεταβολή και στο όλο οικοσύστημα. Γιατί άλλη βιοκοινότητα και άλλη είναι η κατάσταση του περιβάλλοντος όταν βλέπεις ένα βράχο που είναι καλυμμένος με φύκη, που είναι το φυσιολογικό, σωστά, και άλλο να βλέπεις ένα βράχο που είναι ξεγυμνωμένος εντελώς από φύκη. Και αυτό γιατί έχουν επέμβει εδώ τα ξενικά είδη και τρώνε περισσότερο από ό,τι μπορούν. Ο λαγοκέφαλος, τον οποίο κάνατε μια αναφορά προηγούμενα, κύριε Μανάβη. Ο λαγοκέφαλος είναι ένα είδος, πέρα από το γεγονός ότι είναι ένα είδος τοξικό, δεν πρέπει να καταναλώνεται δηλαδή, γιατί μπορεί να οδηγήσει σε θάνατο, μιας και έχει μια πάρα πολύ ισχυρή τοξίνη, τετραδοτοξίνη στη σάρκα του, και επομένως αν το καταναλώσεις μπορεί αυτή η τοξίνη να σε οδηγήσει στο θάνατο. Αυτό το ψάρι υπάρχει και σε άλλα μέρη. Υπάρχει στον Ινδικό, στον Ειρηνικό. Ναι. Εκεί λοιπόν το χρησιμοποιούν πολλές φορές και ως σούσι, αλλά εκεί είναι εξειδικευμένοι οι οποίοι γνωρίζουν σε ποια χρονική περίοδο του κύκλου ζωής τους θα το πιάσουν, πώς θα το καθαρίσουν, αλλά εγώ και πάλι δεν θα το διακινδύνευα.
Το γεγονός λοιπόν ότι είναι τοξικά αυτά τα ψάρια στην κατανάλωσή τους σημαίνει ότι έχουν και οικονομικό ενδιαφέρον για τους ίδιους επαγγελματίες ψαράδες. Όταν, ας πούμε, για παράδειγμα στην Κύπρο εδώ και 20 χρόνια βγάζουν 10 τελάρα, ας πούμε, ψάρια και τα 7 είναι λαγοκέφαλος, καταλαβαίνετε ότι υφίσταται και ένα σοβαρό πρόβλημα οικονομικό και ο ίδιος επαγγελματίας. Πέρα από τους υπόλοιπους εμάς, δηλαδή, που δεν μπορούμε να καταναλώσουμε βιολογικούς πόρους. Έτσι. Γιατί είναι ένα είδος που έχει καταφέρει, έχει κλιματιστεί πλέον στη Μεσόγειο, το λεοντόψαρο. Είναι μια άλλη περίπτωση που κάνατε μια αναφορά. Το λεοντόψαρο είναι σαν ένα είδος δράκαινας, σαν ένα είδος βραχόψαρου δηλαδή, έτσι, το οποίο δεν έχεις πρόβλημα να το καταναλώσεις, θα είναι πάρα πολύ εύγεστο και πάρα πολύ νόστιμο. Έτσι. Είναι ένα είδος σκορπιού δηλαδή, σε αυτή την κατηγορία, στα σκορπιοειδή ανήκει. Εκείνο που πρέπει να προσέξεις ιδιαίτερα είναι να προσέξεις τα αγκάθια για να μην σε τρυπήσουν. Αλλά το λιονταρόψαρο καταφέρνει και σε σχέση με άλλους οργανισμούς έχει πολύ καλό δυναμικό αναπαραγωγής, οπότε λοιπόν όταν εμφανίζεται μια περιοχή, έτσι, ξαφνικά βλέπεις να έχει 100 λιονταρόψαρα και 30 από τα υπόλοιπα, γιατί καταλαμβάνει το χώρο. Έχει πολύ καλό δυναμικό αναπαραγωγής, επομένως θα μου πείτε υπάρχει λύση. Βεβαίως, σε κάποιες περιπτώσεις, γιατί σε κάποιες περιπτώσεις δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι εμείς, πρέπει το περιβάλλον να κάνει. Και για να μπορέσει να κάνει το περιβάλλον, να έχει δηλαδή μηχανισμούς ανάκλασης και να μπορεί να υπάρχει μια επιτυχημένη αντίδραση, είναι να είναι σε υγιή κατάσταση στα ιδιότυπη που λέγαμε προηγούμενα. Πρέπει να αφήσουμε το περιβάλλον να λειτουργήσει. Ακριβώς, γιατί όταν έχεις σε καλή κατάσταση το βιότοπο, τότε έχεις και τα αυτόχθονα είδη να παραμένουν εκεί και να αντιδρούν στον εισβολέα. Όταν έχεις υποβαθμισμένα θαλάσσια περιβάλλοντα, έχει φανεί ότι εκεί βρίσκουν χώρο. Αφού φεύγουν, έχουν επηρεαστεί, έχουν πεθάνει, έχουν μειωθεί οι πληθυσμοί των αυτόχθονων ειδών, έχουν να καταλάβουν το κενό τα αλόχθονα, τα ξενικά είδη που είναι πιο ανθεκτικά. Στην περίπτωση του λιοντόψαρου που λέγαμε προηγούμενα, έχεις και διαχειριστικό μέτρο, δηλαδή σε ορισμένες περιοχές που έχει εμφανιστεί λιονταρόψαρο, πλέον γίνονται στοχευμένα προγράμματα, δηλαδή βάζεις, ας πούμε, τις ομάδες των διτών. Αυτό δηλαδή που ασχολούνται με sport fishing, δηλαδή με ψαροντούφεκο. Και επομένως κυνηγάνε λιονταρόψαρα. Στο κάτω-κάτω κυνηγάνε να προσπαθήσουν να μειώσουν τον πληθυσμό πλέον, γιατί δεν μπορεί το περιβάλλον να κάνει κάτι από μόνο του. Μάλιστα. Και δυστυχώς με την κλιματική αλλαγή, μου επιτρέψετε μόνο μια λέξη παραπάνω, τα πράγματα θα γίνονται και όλο και πιο άσχημα. Έτσι. Θέλω να πω δηλαδή ότι όταν μέσα σε μια 50ετία έχεις πάνω από 800 είδη που μας έχουν έρθει, μιλάω ευρύτερα, έτσι, αυτά τα ξενικά είδη, και όσο αυξάνεται η θερμοκρασία των νερών, μην ξεχνάμε ότι η θερμοκρασία των νερών, έτσι, είναι κάτι το οποίο η Μεσόγειος τα τελευταία 25 χρόνια, οι επιστήμονες λέμε ότι γίνεται η τροπικοποίηση της Μεσογείου. Δηλαδή σταδιακά η Μεσόγειος γίνεται μια τροπική θάλασσα. Και γι' αυτό και μπορεί και έρχονται και επιτυχάνουν και καταφέρουν και εγκαθίστανται και εγκληματίζονται και τα ξενικά τα αλόχθονα είδη. Άρα πρέπει να δράσουμε όπως και σε άλλα πράγματα της ζωής μας. Είδατε και σε κάποιες πρόσφατες πλημμύρες ή οτιδήποτε φαινόμενα και αρχίζουν και λένε οι επιστήμονες, κοιτάξτε, τα ακραία φαινόμενα πλέον είναι εδώ, η κλιματική αλλαγή είναι εδώ. Επομένως ο σχεδιασμός που κάναμε 50 χρόνια πριν, 30 χρόνια πριν, 20 χρόνια πριν, θα πρέπει να το δούμε από την αρχή, από μηδενική βάση. Μάλιστα. Οπότε, αν καταλαβαίνω καλά, την είσοδο ξενικών ειδών στη Μεσόγειο ουσιαστικά δεν μπορούμε να τη σταματήσουμε. Όχι. Η απάντηση σε αυτό είναι μόνο να έχουμε υγιή τα διαφορετικά ενδιατήματα, τους βιοτόπους, ώστε οι ίδιοι οι βιοκοινότητες των αυτόχθονων ειδών να μπορέσουν να επιτυχημένα βάλουν ένα φρένο, έτσι, στην αυξημένη παρουσία των ξενικών ειδών. Βέβαια, να πούμε και από την άλλη ότι ένας αριθμός ξενικών ειδών, όπως το λιοντόψαρο που είπα προηγούμενα, είναι είδη τα οποία, μπορούμε να τα καταναλώσουμε. Ας πούμε, για παράδειγμα, πας σήμερα σε ένα ηχθειοπωλείο στη Μέση Ανατολή, στο Ισραήλ, ας πούμε, για παράδειγμα, σε μια άλλη χώρα εκείνης της περιοχής ή και της Κύπρου, βλέπεις ότι είναι 30%, ίσως κάποιες περιοχές ακόμη περισσότερο, στη θάλασσα της Λεβαντίνης δηλαδή. Ναι. Έτσι, έχεις οργανισμούς, είτε γαρίδες, είτε κεφαλόποδα, είτε ψάρια, που δεν υπήρχαν 50 χρόνια πριν. Έχουν δηλαδή γίνει κανονικά μέρος της δίαιτας του ανθρώπου. Δεν είναι δηλαδή όλες τις περιπτώσεις κακές και άσχημες, έτσι, αλλά σε άλλες πολλές περιπτώσεις, όπως ο λαγοκέφαλος που λέγαμε προηγούμενα,
Ή να πω ένα ακόμα παράδειγμα που σχετίζεται με ψάρια. Εδώ και αρκετά χρόνια, δεν είχε από το έρθει στο νησί ως μέλος ακαδημαϊκής κοινότητας στο τμήμα, έτσι το λέγαμε τότε, επιστημών της θάλασσας, είχα διαπιστώσει, μιλώντας με κάποιους ψαράδες και βλέποντας κάποιο βιολογικό υλικό, για το τουρκομπάρμπουνο. Ένα ξενικό είδος, Ναι. το οποίο είναι ένα είδος μπαρμπουνιού, λέγεται και μπαρμπούνι της Ανατολής. Και λέει κάποιος, και τι πειράζει. Εκεί που είχαμε τον μπαρμπούνι, αυτό που ξέραμε στη Μεσόγειο, έχουμε τον μπαρμπούνι της Ανατολής, το τουρκομπάρμπουνο. Η κοινή του ονομασία είναι αυτή. Το ένα όμως, το μπαρμπούνι της Ανατολής, είναι άχυρο, ενώ στη γεύση του. Επομένως δεν έχει κανένα εμπορικό ενδιαφέρον. Άρα δεν σημαίνει πάντοτε ότι αυτός που έρχεται και καταλαμβάνει τη θέση μπορεί να το αξιοποιήσεις είτε στη δίαιτα ή εμπορικά ή οτιδήποτε. Και βέβαια η όλη απάντηση είναι, και εδώ βάζει ένα μεγάλο ζήτημα, μπαίνει ένα μεγάλο ζήτημα, και είναι και κάτι που πολλές φορές μου τίθεται ως ερώτημα. Δηλαδή, πόσο πρέπει να ψαρεύουμε, που το συζητούσαμε και προηγούμενα, πόσα άτομα μπορούμε να συλλέξουμε. Για να μπορέσουμε να απαντήσουμε, κύριε Μανάβη, σε αυτό το ερώτημα, θα πρέπει τα πολλά επιστήμονες και η επιστημονική κοινότητα να έχει μια εικόνα το ποια είναι η πραγματική κατάσταση των αποθεμάτων. Κάτι που δεν το έχουμε πολλές φορές. Όσο και αν μοιάζει εκπληκτικό, δεν το έχουμε σε όλες τις περιπτώσεις. Δηλαδή, τα τελευταία 20 χρόνια υπάρχει το Εθνικό Πρόγραμμα Αλίας, το οποίο κάνει δειγματοληψίες σε διάφορα μέρη, στις ελληνικές θάλασσες, στις διαφορετικές περιοχές αλίας, έτσι, και καταγράφει ποια είναι τα αποθέματα, είτε για τα πελαγικά ψάρια, είτε για τα πατόψαρα, τα βενθικά ψάρια, έτσι. Έχουμε κάποια πληροφορία για το μέγεθος των αποθεμάτων και επομένως που εμφανίζονται διαφοροποιήσεις και αν πρέπει κάτι να κάνουμε σε επίπεδο διαχείρισης που λέγαμε και προηγούμενα. Ναι. Λιγότερη ελευτική δραστηριότητα, συγκεκριμένα ελευτικά εργαλεία και πάει λέγοντας. Υπάρχουν όμως και άλλες περιπτώσεις που δεν ξέρουμε τίποτα. Πολλές φορές, να πάρουμε το παράδειγμα πάλι, εδώ το τοπικό παράδειγμα, έτσι, δεν υπάρχει κάποιο πρόγραμμα σταθερό το οποίο να καταγράφει, ας πούμε, για παράδειγμα, το ποιοι είναι οι πληθυσμοί στη σαρδέλα που μπαίνει στην Καλονή. Λέω ένα παράδειγμα. Έτσι. Δεν υπάρχει δηλαδή ένα πρόγραμμα το οποίο να βγαίνει η επιστημονική κοινότητα και ξέρετε, λέει κάποιος, μα καλά, δεν μπορείτε οι επιστήμονες να κάνετε την έρευνά σας. Ναι, η έρευνα γίνεται για να γίνει έρευνα, όπως κάνουν σε όλα τα κράτη. Χρειάζεται πολλές φορές να υπάρχουν και οι διαθέσιμοι πόροι. Χρειάζονται σκάφη που θα βγουν έξω να συλλέξουν το βιολογικό υλικό. Χρειάζεται πρόσθετο επιστημονικό δυναμικό πέρα από τους καθηγητές στο πανεπιστήμιο για να μπορέσουν να δουλέψουν στο εργαστήριο, να κάνουν τις μετρήσεις τους, να κάνουν τις εκτιμήσεις, να βγάλουν τα μοντέλα και να προτείνουν και τις διαχειριστικές λύσεις. Ένας άλλος πόρος. Πάρτε τα χτένια. Τα οποία χτένια, όπως ξέρετε ακριβώς, και από την ιστορία εδώ του νησιού, ήταν αυτό ένας από τους πόρους που κράτησαν ζωντανή τον πληθυσμό στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ο κόσμος στρεφόταν με χτένια. Ένα παράδειγμα λέω, έτσι. Ναι. Λοιπόν, ξέρουμε όλοι, εγώ όταν από το ήρθα πριν από 25 και παραπάνω χρόνια στο νησί, ήταν πολύ μεγάλες ποσότητες χτενιών που έβρισκες σε όλα τα ιχθυοπολεία. Ξαφνικά ούτε για δείγμα. Υπήρχε μια κατάρρευση του πληθυσμού, η οποία δεν είχε επανακάμψει ο πληθυσμός. Έτσι δεν είναι? Σωστά. Δεν υπάρχει χτένι. Ό,τι χτένι βλέπουμε μας έχετε συνήθως περισσότερες φορές είναι από άλλες περιοχές. Ναι, θα πρέπει να δούμε λοιπόν πόσα έχουμε για να βγάλεις και τη σχετική απόφαση διαχείρισης. Θα ψαρέψεις και 100 σαρδέλες? Θα σου απαντήσω ναι, αν ο συνολικός πληθυσμός είναι 1000 σαρδέλες. Θα ψαρέψω 10.000 σαρδέλες? Θα σου απαντήσω ναι, αν ξέρω ότι ο πληθυσμός είναι 1 εκατομμύριο. Θέλω να πω δηλαδή ότι πρέπει να έχουμε μια εικόνα των αποθεμάτων, που σε κάποιες περιπτώσεις δυστυχώς δεν την έχουμε. Και άρα λοιπόν δεν μπορούμε να, ακόμη και για τους ίδιους τους ψαράδες, αυτό δηλαδή θα πρέπει να είναι μια απέτηση των ίδιων των αλλιέων. Δηλαδή να επιβάλλουν και να πούν στην οποιαδήποτε διεύθυνση αλίας, στο σχετικό Υπουργείο, κοιτάξτε κύριοι, για να μπορέσουμε να εφαρμόσουμε κάποια μέτρα προστασίας, το βλέπουμε. Βγαίνουμε έξω και δεν μαζεύουμε τόσους πολλούς πόρους. Ή μαζεύουμε τόσους πολλούς και την επόμενη χρονιά έχουμε πάει στην παραλήψη που λέγαμε προηγούμενα. Δεν έχω πλέον αυτά τα αποθέματα, δεν έχω αυτούς τους πληθυσμούς. Ναι, γιατί δεν ξέρω τι έχω κάτω. Τι υπάρχει δηλαδή ζωντανό και τι πολιτικές πρέπει να κάνω για να επανακάμψει. Χρειάζεται να κάνω, ας πούμε, για παράδειγμα, εμπλουτισμό με καινούριο γόνο.
Υπάρχουν τεχνικές σήμερα που μπορεί να κάνεις εμπλουτισμό. Okay. Ναι. Ή πρέπει, επειδή ακριβώς έχουν περάσει κάποια χρόνια και έχουν εκλείψει ως είδος, ας πούμε, τα χθένια που συζητούσαμε προηγούμενα από το οικοσύστημα της Καλονής, μήπως πρέπει να μειώσω τον πληθυσμό των άλλων ειδών που έχουν έρθει και έχουν καταλάβει τη θέση. Ναι, καταλαβαίνω. Επίσης έχω πάρει, ας πούμε, τη σωστή. Υπάρχουν ορισμένα είδη, ξέρετε, λέει ο άλλος, και τι έγινε μόνο να εξαφανιστεί ένα είδος. Δεν μας πειράζει πάρα πολύ. Να κάνω μια αναφορά στην πείνα. Η πείνα, ας πούμε, από το 16 και μετά σε μεσογειακό επίπεδο, η πείνα νόμπιλης, η πείνα της Μεσογείου δηλαδή, αυτό το μεγάλο όστρακο, το δίθυρο μαλάκιο, μπορεί να φτάσει και παραπάνω από 1 μέτρο σε μέγεθος, έτσι. Αυτό λοιπόν έχει πέσει θανατικό στη Μεσόγειο, γιατί προσβάλλεται από κάποια παράσιτα που δυστυχώς στις περισσότερες περιπτώσεις είναι κάποια ξενικά είδη που λέγαμε προηγούμενα στη συζήτησή μας. Η πείνα λοιπόν έχει φτάσει στο σημείο, επειδή ακριβώς 95% του πληθυσμού σε όλη τη Μεσόγειο έχει σχεδόν εξαφανιστεί, λόγω του θανατικού από τα παράσιτα, ωραία, που προσβάλλουν και εξασθενούν και πεθαίνει το ζώο. Επομένως έχουν μείνει σε πολύ λίγα σημεία και στη Δυτική και στην Ανατολική Μεσόγειο. Ας πούμε, λόγω της ελληνικές θάλασσες, πληθυσμούς πείνας βρίσκουμε στον Αυρακικό, βρίσκουμε στην Καλονή, στη θάλασσα του Μαρμαρά, σε ελάχιστα σημεία. Αυτό σημαίνει, γιατί βρίσκουμε εκεί. Βρίσκουμε εκεί διότι η εναλλαγή των συνθηκών, Αυραϊκός κόλπος και κόλπος της Καλονής, είναι ένα δυναμικό σύστημα το οποίο αλλάζουν πολύ γρήγορα, ακόμη και σε ένα 24ωρο, συνθήκες αλατότητας και θερμοκρασίας. Αυτή η αλλαγή που γίνεται, με τα νερά που έρχονται από τις εκβολές των ποταμών εννοώ, και τα νερά που έρχονται από το ανοιχτό θαλάσσιο περιβάλλον. Αυτό σημαίνει ότι δεν μπορεί να ζήσει το παράσιτο. Άρα έχει δυνατότητες, ευκαιρίες η πείνα. Ναι, αλλά η πείνα όμως είναι ένα είδος που είναι κάτω στο βυθό. Αν εμείς χρησιμοποιούμε με αλόγιστο τρόπο σειρώμενα εργαλεία, ξέρετε, μιλάω ειδικά, λέγαμε πριν και για τα χτένια. Αυτό που αναφερθήκαμε στην εξαφάνιση των πληθυσμών δεν είναι κάτι που έγινε τα τελευταία 15 χρόνια. Ακόμη και ο πατέρας της θαλάσσιας βιολογίας, στην προδομή του οποίου την έχουμε στη σκάλα Καλονής, ο Αριστοτέλης, μιλούσε, ήταν τόσο πολύ μεγάλη η αλευτική δραστηριότητα για τα χτένια, που τα χτένια είχαμε κατάρριψη των πληθυσμών και 2.500 χρόνια πριν, όταν ζούσε εδώ ο Αριστοτέλης. Το γράφει στο βιβλίο του «Περιζών Ιστορίες». Λέει, εκλεκτός με ζες δε τα χτένια, αλλά ενίοτε οι τότε προγονείς μας το ψαρεύουν τόσο πολύ, το οποίο οδηγεί στο να εξαφανίσει τους πληθυσμούς. Δηλαδή δεν συμβαίνει μόνο τώρα η λόγω κλιματικής αλλαγής, συνέβαινε και τότε. Άρα, κοντολογής, πρέπει να ξέρουμε τι έχουμε, να ξέρουμε δηλαδή ποια είναι τα αποθέματα σε μια περιοχή, έτσι ώστε οι επιστήμονες να κάνουν τις προβλέψεις, να κάνουν τα μοντέλα τους, να δούνε τι χρειάζεται να γίνει και σε συνεργασία και με τους επαγγελματίες. Γιατί όπως είπα και προηγούμενα, αν δεν έχεις επαγγελματίες και την τοπική κοινωνία μαζί σου, δεν μπορεί να κάνεις τίποτα. Έτσι. Θα πρέπει δηλαδή σε συνεργασία τοπική κοινωνία, επιστήμονες και επαγγελματίες του χώρου, όλοι μαζί να συμφωνήσουν και να γίνουν και οι ίδιοι θεματοφύλακες των όποιων μέτρων διαχείρισης. Λέγαμε προηγούμενα για τα αμοργόρα. Οι ψαράδες αμοργού είπανε, θα κάνουμε κάτι και θα είμαστε εμείς οι αστυνόμοι. Ναι. Να μην έχουμε παράνομη αλεία, να μην έχουμε υπεραλίευση. Κάτι ανάλογο θα πρέπει να κάνουμε και εμείς εδώ, μιλώντας για το Βορειοανατολικό Αιγαίο. Ωραία. Καταλαβαίνω πάρα πολύ καλά αυτό που λέτε. Αυτό που βλέπω είναι ότι μας λείπουν τα αρκετά επιστημονικά δεδομένα προκειμένου να πάρουμε τις σωστές αποφάσεις για το πώς θα διαχειριστούμε τα ηχθειοαποθέματα. Και είναι εντυπωσιακό ότι μια χώρα όπως η Ελλάδα, η οποία ζει στη θάλασσα, δεν έχει επενδύσει σε αυτό το στοιχείο. Κατά την άποψή μου είναι απολύτως απαραίτητο. Ξέρετε, υπάρχουν πόροι, γιατί αυτό είναι όλο το ζήτημα. Το ανθρώπινο δυναμικό πλέον το έχουμε. Κάποτε στη χώρα μας δεν είχαμε εξειδικευμένους επιστήμονες, τόσους πολλούς. Ναι. Πλέον η Ελλάδα και μέσα από το τμήμα ωκεανογραφίας και θαλασσίων βιοεπιστημών έχουμε μια νέα γενιά ανθρώπων οι οποίοι ξέρουν, έχουν μάθει ποιες τεχνικές, πώς να καταγράφουμε τη βιοποικιλότητα, πώς να καταγράφουμε τα αποθέματα. Έχουμε το δυναμικό το επιστημονικό. Αυτό που μας λείπει δυστυχώς είναι οι αποφάσεις που θα διαθέσουν συγκεκριμένους πόρους για να μπορέσει να γίνει όπως κάνουν όλα τα σοβαρά κράτη. Σε όλα τα σοβαρά κράτη η πολιτική σε σχέση με θέματα αλίας και διαχείριση των πληθυσμών και των αποθεμάτων έχει να κάνει με το νούμερο 1. Αυτό που ονομάζουμε monitoring σε άπτες στα ελληνικά, δηλαδή προγράμματα παρακολούθησης και ελέγχου. Ποιον? Της κατάστασης των οικοστημάτων και των αποθεμάτων. Άμα δεν ξέρεις αυτό, πώς θα προτείνεις τι πρέπει να γίνει? Σωστά. Ωραία. Έχουμε λίγα λεπτά ακόμη, 4-5 λεπτά έχουμε ακόμη στη διάθεσή μας. Να σας πάω σε ένα άλλο ερώτημα, αλλάξουμε λίγο τη συζήτηση.
Είναι ένα ζήτημα που απασχολεί πολύ συχνά, πυκνά, αλλά όχι σταθερά τις τοπικές κοινωνίες στα νησιά μας. Είναι το ζήτημα των ιχθυοκαλλιεργειών και των υδατοκαλλιεργειών γενικότερα. Συχνά υπάρχει μια αντίδραση έτσι, όταν ακούγεται ότι θα διοδοτηθεί κάποια επιχείρηση ή ότι θα επεκταθεί μια υδατοκαλλιέργεια. Υπάρχει μια αντίδραση. Μετά όταν το θέμα σταματάει και η αντίδραση, θα επανέλθει μετά από κάποια χρόνια. Επιστημονικά, πώς το αντιμετωπίζετε αυτό το ζήτημα, πώς βλέπετε αυτή τη δραστηριότητα, αν λειτουργεί επιβαρυντικά στο περιβάλλον ή όχι, και σε ποιες περιπτώσεις μπορεί να λειτουργεί έτσι με έναν ομαλό τρόπο σε σχέση με το θαλάσσιο περιβάλλον, χωρίς να υπάρχουν αρνητικές επιπτώσεις. Αν κοιτάξει κάποιος, θα μου επιτρέψετε κύριε Μανάβη, να αναφερθώ πάλι σε μια, να δούμε λίγο παγκόσμια τι συμβαίνει. Η δραστηριότητα της υδατοκαλλιέργειας έχει ένα εκθετικό ρυθμό αύξηση τα τελευταία 100 χρόνια. Και είναι ως απάντηση γιατί ο άνθρωπος από τα χρόνια των Κινέζων, των αρχαίων Κινέζων και των αρχαίων Ρωμαίων καλλιεργούσε κάποια είδη θαλάσσιων οργανισμών, είτε ψάρια είτε και άλλα αλλιεύματα, όστρακα, κεφαλόποδα κτλ. Δεν είναι κάτι καινούριο. Όμως τα τελευταία 100 χρόνια υπάρχει μια εκθετική αύξηση της υδατοκαλλιέργειας και τον παραγόμενου βιολογικού πόρου από τις μονάδες υδατοκαλλιέργειας, είτε στη ξηρά είτε στη θάλασσα, και αυτό γιατί υπάρχει ένα έλλειμμα στους βιολογικούς πόρους που συλλέγουμε μέσα από την αλληλεία. Λέγαμε προηγούμενα στο ξεκίνημα της σημερινής μας συζήτησης ότι δυστυχώς ή ευτυχώς η τάση που υπάρχει σε παγκόσμιο επίπεδο, τα αποθέματα μειώνονται όσο περνάνε τα χρόνια. Ναι. Ιδιαίτερα αν βάλουμε και παράγοντες όπως η κλιματική αλλαγή που συζητήσαμε εκτενέστατα, έτσι το πράγμα γίνεται ακόμη πιο εκρητικό ως μείγμα. Επομένως, οι υδατοκαλλιέργειες έχουν να δώσουν μια απάντηση στο να μειώσεις, είναι από τα διαχειριστικά μέτρα δηλαδή, που σε πολλές περιπτώσεις για να μειώσεις την πίεση πάνω στον φυσικό πληθυσμό του θαλάσσιου πόρου, τα ψάρια, τα οχταπόδια, οτιδήποτε, προχωράς και κάνεις δραστηριότητα με ιχθυοκαλλιέργειες για να παράξεις σε συγκεκριμένους χώρους το εκτρεφόμενο προϊόν. Εξάλλου να πούμε ότι η χώρα μας στον τομέα αυτό έχει πάρα πολύ τεχνογνωσία. Δηλαδή εμείς έχουμε και εξαγώγημη τεχνολογία, ιδιαίτερα στα ψάρια όπως είναι η τσιπούρα, το λαβράκι, έτσι, το φαγκρί, ο κρανιός και πάει λέγοντας. Έχουμε μια σειρά δηλαδή από προϊόντα που οι Έλληνες επιστήμονες έχουμε, αν θέλετε, έναν από τους πρωταγωνιστικούς ρόλους σε επίπεδο Μεσογείου. Και έχουμε εξαγάγει την τεχνολογία μας και σε άλλες περιοχές. Τώρα, υπάρχει πράγματι ένας μύθος πολλές φορές ότι οι υδατοκαλλιέργειες ρυπαίνουν. Οι υδατοκαλλιέργειες δημιουργούν πρόβλημα στο θαλάσσιο περιβάλλον. Αυτό δεν είναι σωστό να το λέμε για όλες τις περιοχές. Προηγούμενο στη συζήτηση που κάναμε μια αναφορά και είπαμε ότι η Μεσόγειος γενικά είναι μια λογοτροφική θάλασσα. Διαφοροποιείται δηλαδή τη Βαλτική, ας πούμε, για από τη Βόρεια Θάλασσα. Εκεί είναι πιο εύστροφες οι περιοχές. Όταν λοιπόν πας σε μια περιοχή που είναι εύστροφη και προσθέτεις και την υδατοκαλλιεργική δραστηριότητα, και τι σημαίνει υδατοκαλλιέργεια στη θάλασσα, σημαίνει ότι παρέχει τη τροφή στα ψάρια. Που γίνεται η πάχυση των ψαριών από μικρότερα να γίνουν μεγάλα. Ένα μέρος της τροφής όμως φεύγει στο θαλάσσιο περιβάλλον. Άρα έρχεται να αυξηθεί η οργανική ύλη και τα οργανικά φορτία και ο μεταβολισμός των ψαριών να κάνουν ακόμη πιο εύστροφη την κατάσταση, έτσι, και επομένως δυνητικά να δημιουργήσουν και κάποια προβλήματα. Στην Μεσόγειο και ιδιαίτερα στην Ανατολική Μεσόγειο δεν είναι έτσι τα πράγματα. Η Μεσόγειος η Ανατολική είναι ολιγοτροφική θάλασσα. Που σημαίνει, όπως λέγαμε και προηγουμένως, έχει λιγότερους διαθέσιμους πόρους για φαγητό. Έτσι λοιπόν, σε περιοχές όπως είναι οι ελληνικές θάλασσες, όπου έχει αναπτυχθεί η ιχθυοκαλλιεργική δραστηριότητα, δεν έχουν καταγραφεί προβλήματα που κατά κάποιες περιόδους μπορεί να έχουν εμφανιστεί σε άλλες χώρες και σε άλλους ωκεανούς. Εμείς δεν έχουμε τέτοια προβλήματα, ξαναλέω, σε σχέση με αυτό που έχει μείνει πολλές φορές στον απλό πολίτη, ότι οι υδατοκαλλιέργειες είναι κάτι επιβαρυντικό για το θαλάσσιο περιβάλλον. Βεβαίως, εδώ πρέπει να πούμε και να τονίσουμε με ιδιαίτερη θέρμη ότι έχει σημασία που επιλέγεις να κάνεις υδατοκαλλιεργική δραστηριότητα. Αν δηλαδή, ας πούμε, για παράδειγμα, βάζεις να κάνεις μια δραστηριότητα υδατοκαλλιέργειας, μια εκτροφή δηλαδή, μια μονάδα εκτροφείου, που τη βάλεις, ας πούμε, σε ένα μη κλειστό κόλπο, όπως είναι για παράδειγμα ο κόλπος Καρνής που λέγαμε προηγούμενα. Και είχε γίνει μια τέτοια προσπάθεια 30 χρόνια πριν, η οποία δεν ήταν
Και ήταν λογικό να αποτύχει, γιατί σε ένα δίδιο κόλπο που είναι ιδιαίτερα παραγωγικός, που κατεβάζουν ποτάμια πολύ τροφή, έρχεσαι εσύ να φτιάξεις και υδατοκαλλιεργική δραστηριότητα σε μια περιοχή που έχει μέσο βάθος 12 μέτρα, είναι δεδομένο ότι μάλλον προβλήματα θα δημιουργήσει. Ήταν δηλαδή άστοχη επιλογή. Το να πάει να κάνεις, όπως γίνεται πλέον εδώ και αρκετά χρόνια, το να επιλέγονται περιοχές οι οποίες είναι ανοιχτές θαλάσσιες περιοχές, με μεγάλα βάθη από κάτω, υπάρχουν θαλάσσια ρεύματα. Έτσι, να πάει να κάνεις, ας πούμε, για παράδειγμα, στην Αγριελιά, που έχουμε, για να αναφερθούμε εδώ κοντά σε εμάς. Είναι μια ανοιχτή θαλάσσια περιοχή, έχεις από κάτω 80 μέτρα βάθος, έτσι, έχεις θαλάσσια ρεύματα και δεν έχει καταγραφεί κανένα πρόβλημα. Και βέβαια έχει να κάνει και με την ιχθυοφόρτιση. Δηλαδή, πόσες μονάδες. Άλλο πράγμα να πας σε μια περιοχή και να βάλεις 10 ιχθυοκλοβούς και άλλο πράγμα να βάλεις 100 ή 1000. Σωστά. Είναι δηλαδή κάτι που θα πρέπει να το λάβουμε υπόψη, να μην δαιμονοποιούμε τα πράγματα. Αυτό θα πρέπει να το τονίσουμε πριν αποφασιστεί και σωστά. Γιατί και εδώ είναι μια επέμβαση του ανθρώπου στο θαλάσσιο περιβάλλον. Αν θέλεις να μείνει φιλική και να μην φτάσουμε στο σημείο να δημιουργεί αρνητικές επιπτώσεις στο περιβάλλον, θα πρέπει οπωσδήποτε και απαραίτητα, πέρα από τη συνήθη μελέτη που καμιά φορά κάνουν τα μελετικά γραφεία, να γίνει μια επιστημονική μελέτη, να ξέρουμε τι υπάρχει σε μια περιοχή, τι μπορεί να σηκώσει, ας με επιτραπεί η έκφραση, δηλαδή ποια είναι η φέρουσα ικανότητά της, για την ιχθυοφόρτιση αναφέρομαι, 5 ιχθυοκλοβούς ή 105, σε ποια έκταση, να μην υπάρχουν από κάτω ευαίσθητα οικοσυστήματα, λιβάδια Ποσειδονίας, ύφαλοι, κάτι άλλο, και τότε, αφού υπάρχει αυτή η επιστημονική μελέτη και αποδίδει σωστά τα υδρογραφικά, τα περιβαλλοντικά και τα βιολογικά χαρακτηριστικά, τότε και με βάση τη γνώμη και την έρευνα που έχουν κάνει οι επιστήμονες, τότε να δίνεται και δυνατότητα να γίνει ανάπτυξη κτηνοκαλλιέργειας. Άρα να υπάρχει μια ευρύτερη μελέτη του Ακριβώς. ζητήματος και της περιοχής συνολικά, να δίνει επιστημονικά δεδομένα και με βάση αυτά τα επιστημονικά δεδομένα να δίνονται πιθανές και εγκρίσεις σε επιχειρήσεις που θέλουν να αναπτύξουν τη δράση τους. Και αυτό που υπάρχει δυνατότητα να γίνει και πέρα από τον ιδιώτη επαγγελματία, αυτόν δηλαδή που είναι ο επιχειρηματίας και θέλει να κάνει δραστηριότητα. Δηλαδή υπάρχουν πόροι στην τοπική αυτοδιοίκηση, γιατί μια τέτοια μελέτη δεν κοστίζει και υπέρογα, δηλαδή υπάρχουν διαθέσιμοι πόροι, πιστεύω, στον προγραμματισμό της τοπικής αυτοδιοίκησης, που μπορεί να, ας πούμε, αν θέλετε, κάνει μια ανάθεση σε επιστημονική ομάδα, να έχει μια ανεξάρτητη γνώμη. Ποια είναι η κατάσταση, μπορώ στην τάδε περιοχή, στην Αγριελιά, στο Σκαλοχώρι, στην οποιαδήποτε περιοχή που υπάρχει κάποιο ενδιαφέρον, ποια είναι η κατάσταση του θαλάσσιου περιβάλλοντος, μπορώ να βάλω και πόσο μπορώ να βάλω. Και επίσης να επιβάλλει, αυτό είναι ακόμη περισσότερο σημαντικό, αφού αποφασιστεί ότι ναι, εκεί πληρούνται οι προϋποθέσεις, δεν υπάρχουν δηλαδή ευαίσθητα οικοσυστήματα, δεν υπάρχει μεγάλη ιχθυοφόρτιση, πολύ ιχθυοκλοβή, δεν φτάνει. Είναι αυτό που λέγαμε προηγούμενα για τα θαλάσσια πάρκα. Υπάρχει κάποιος για να παρακολουθεί, να κάνει την επιστημονική παρακολούθηση, ότι τηρούνται κάποια μέτρα. Δεν είναι ανεξέλεγκτα τα πράγματα και αυτό, ξέρετε, φαίνεται από τις βιοκοινότητες. Και υπάρχει πλέον ρήτρα που λέει, κύριοι, πρέπει να μου πείτε και την κατάσταση του θαλάσσιου περιβάλλοντος και κάθε 5 χρόνια να μου λέτε, είναι σε καλή κατάσταση, δεν είναι σε καλή κατάσταση, μήπως πρέπει να μετακινήσω τη μονάδα μου, να την πάω κάπου αλλού, πώς πρέπει να περιορίσω τους ιχθυοκλοβούς. Αυτή είναι η κατάσταση η οποία θα οδηγεί σε αυτό που ονομάζουμε βιώσιμη ανάπτυξη. Έτσι ώστε να είναι συμβατή η δραστηριότητα της υδατοκαλλιέργειας με αυτό που, αν θέλετε, σηκώνει τα χαρακτηριστικά μιας περιοχής. Και φυσικά χωρίς να δημιουργούνται προβλήματα, γιατί οι υδατοκαλλιέργειες είναι μια από τις δραστηριότητες της υπόλοιπες, μαζί με άλλες δραστηριότητες στον παράλληλο χώρο. Υπάρχει η κολύμβηση, υπάρχουν οι τουριστικές μονάδες, υπάρχουν οι οικισμοί, υπάρχει η αίσθηση να απολαύσω το θαλάσσιο περιβάλλον όταν αυτό είναι σε καλή κατάσταση. Έτσι δεν είναι? Άρα λοιπόν και αυτή η δραστηριότητα πρέπει να ενταχθεί μέσα σε αυτό που ονομάζουμε ολοκληρωμένη διαχείριση παράκτειας ζώνης. Αλλιώς δεν γίνεται τίποτα. Πολύ ωραία. Εγώ τη χάρηκα αυτή τη συζήτηση. Νομίζω υπόθηκαν πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Φωτίσατε αρκετές πλευρές. Ελπίζω τώρα που κάναμε την αρχή να έχουμε τη δυνατότητα να τα λέμε συχνότερα. Ήταν δική μου χαρά. Ευχαριστώ για τη συζήτηση και πάντα στη διάθεσή σας και για το μέλλον. Φίλες και φίλοι ακροατές και ακροάτριες, κλείνουμε εδώ την σημερινή μας εκπομπή. Η ώρα είναι 5:30 ακριβώς. Πάμε να ακούσουμε τα αναγκαία διαφημιστικά μηνύματα. Θα κλείσουμε φυσικά και την ζωντανή μετάδοση από το Facebook